Η εξέλιξη είναι συνώνυμο με την ανθρωπότητα. Το είδος μας είναι χαρακτηρισμένο ώστε να εξελίσσει τα πράγματα και να τα φέρει προς όφελος του. Έτσι λοιπόν έχει γίνει και με την τεχνολογία που αφορά στη θάλασσα. Στο ψάρεμά μας η τεχνολογία παίζει πολύ βασικό ρόλο. Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Ένα από τα βασικότερα μηχανήματα και βασικά τεχνολογία που χρησιμοποιούμε είναι η τεχνολογία του ήχου, ηχοβολισμός. Δηλαδή, ξεκινήσαμε με το βυθόμετρο και πήγαμε στον ανιχνευτή ψαριών. Θέλω να ξεχωρίσουμε αυτά τα δύο πράγματα. Το βυθόμετρο, το λέει και η λέξη, μετράμε το βάθος. Έτσι ξεκινήσαμε. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που ο άνθρωπος εξέλιξε την τεχνολογία αυτή, ήρθανε οι ανιχνευτές ψαριών. Δηλαδή, αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς, εκτός από το βάθος που ήταν η πρώτη πληροφορία που έπαιρνε ο κάθε ψαράς, ο κάθε ένας που ενδιαφερόταν να ψαρέψει, είχαμε και την ανίχνευση των στόχων, δηλαδή των ψαριών. Έτσι ήρθε η εξέλιξη των ανιχνευτών ψαριών. Τι εννοούμε δηλαδή με τον όρο ανιχνευτής ψαριών? Εννοούμε τη συσκευή, το μηχάνημα που μπορεί να μας δείξει στην οθόνη μας τους στόχους, δηλαδή τα ψάρια. Και όχι μόνο. Αυτό αποτελείται στην ουσία από δύο πράγματα, δηλαδή την κύρια μονάδα και τον αισθητήρα. Τον αισθητήρα θα ήθελα να τον ονομάζουμε μάτι ή βεντούζα, ένα από τα δύο. Έτσι έχουμε μάθει στην γλώσσα μας, στην ψαρευτική. Ας το πάρουμε λοιπόν από την αρχή. Η κύρια μονάδα, δηλαδή το βυθόμετρο, ο ανιχνευτής ψαριών, παράγει ηλεκτρισμό. Ο ηλεκτρισμός βασικά μετατρέπεται σε ήχο μέσω του ματιού. Δηλαδή εκπέμπουμε τον ήχο από το μάτι, τον στέλνουμε στο βυθό και επιστρέφει. Τώρα, το τι θα δούμε θα απεικονιστεί στο χρήστη με κάποιο γραφικό στοιχείο, με χρώματα πλέον, γιατί στο παρελθόν ήταν μονόχρωμα, και σε οθόνες σύγχρονες όπως είναι οι LCD οθόνες, όπως είναι οι LED οθόνες. Φανταστείτε ότι παλιότερα όλο αυτό γινόταν σε χαρτί, δηλαδή ήταν χαρτογραφικά. Τώρα πλέον έχουμε σε σύγχρονες οθόνες με πολύ ψηλές αναλύσεις. Η κατασκευή και το τι περιλαμβάνει η κύρια μονάδα, αλλά και ο αισθητήρας μας στο μάτι, είναι αυτά τα χαρακτηριστικά, πρέπει να έχουν μάλλον τα χαρακτηριστικά, που θα μας κάνουν να επιλέξουμε το σωστό βυθόμετρο ή ανιχνευτή ψαριών και το σωστό μάτι ανάλογα με το σκάφος και το ψάρεμα που θέλουμε να κάνουμε. Δηλαδή, η κύρια μονάδα πρέπει να έχει την κατάλληλη ισχύ, το κατάλληλο μέγεθος της οθόνης, αλλά και την κατάλληλη ανάλυση που επιθυμούμε και είναι ιδανικό για το ψάρεμα που θέλουμε να κάνουμε, και αντίστοιχα πρέπει το ίδιο να είναι και το μάτι, δηλαδή ίδια ισχύ και ίδια χαρακτηριστικά και κατάλληλα χαρακτηριστικά για να τοποθετηθεί στο σκάφος μας. Παράδειγμα, τι εννοώ? Όπως είπαμε, κύρια μονάδα είναι ένας επεξεργαστής και βγάζει ηλεκτρισμό, δηλαδή τον μεταφέρει στο μάτι με ένταση, με ισχύ. Αυτό καθορίζει το πόσα κιλοβάτ θα είναι. Δηλαδή, επιλέγουμε τη μονάδα των επεξεργαστή μας να έχει την κατάλληλη ισχύ. Θέλουμε 600 βατ, 1 κιλοβάτ, να βγάζει 2 κιλοβάτ, 3 κιλοβάτ, ανάλογα το τι θέλουμε να κάνουμε. Το ίδιο αντίστοιχα πρέπει να είναι και το μάτι. Δηλαδή, το μάτι μας να είναι 600 βατ, 1 κιλοβάτ. Αυτά τα δύο, ο συνδυασμός, θα μας δώσουν το κατάλληλο αποτέλεσμα. Έχοντας κάνει μια αναφορά ώστε να ξεχωρίσουμε τι είναι βυθόμετρο και τι ανιχνευτής ψαριών και από τι αποτελείται τα κύρια μέρη, σε επόμενο επεισόδιο θα αναλύσουμε πιο τεχνικά πώς λειτουργεί ο ανιχνευτής ψαριών για να μας δώσει τα ωφέλη που θέλουμε.
Ας υποθέσουμε ότι βρισκόμαστε σε μια παραλία όπως καλή ώρα αυτή τη στιγμή, στην Αττική που βρισκόμαστε, και βρίσκουμε έναν άνθρωπο μέσα στη θάλασσα ή ακόμα και εκτός θαλάσσης, όπου κινδυνεύει. Καταρχήν, θα πρέπει να γνωρίζουμε απαραίτητες κινήσεις που πρέπει να κάνουμε και απαραίτητα τηλέφωνα επικοινωνίας. Πρώτο και κύριο, δεν θα πρέπει να βρισκόμαστε σε πανικό. Ποτέ πανικός. Το δεύτερο απαραίτητο είναι ότι θα πρέπει να γνωρίζουμε το 112, το οποίο είναι ο ευρωπαϊκός αριθμός έκτακτης ανάγκης, και φυσικά το 166, το οποίο το γνωρίζουμε όλοι, των πρώτων βοηθειών. Πριν όμως κάνουμε οποιαδήποτε κίνηση, θα πρέπει να κατανοήσουμε ότι για να πάρουμε αυτά τα τηλέφωνα θα πρέπει να δούμε τι ακριβώς έχει συμβεί. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι υπάρχει ένας άνθρωπος μέσα στο νερό. Το πρώτο και κύριο πράγμα που πρέπει να κάνουμε, αν υπάρχει ναυαγοσώστης στην παραλία, θα πρέπει να επικοινωνήσουμε με τον ναυαγοσώστη. Αν δεν υπάρχει ναυαγοσώστης, τότε θα πρέπει να κάνουμε κάποιες άλλες κινήσεις, όπως παραδείγματος χάρη, αν έχουμε ένα θύμα το οποίο είναι ανέστητο μέσα στο νερό, ναι, θα μπορέσουμε να μπούμε μέσα στο νερό, να τον βγάλουμε σιγά σιγά και να του παρέχουμε τις πρώτες βοήθειες, αν γνωρίζουμε. Φυσικά, με το που θα τον βγάλουμε έξω από το νερό, θα πρέπει να κατανοήσουμε αν όντως είναι ανέστητος ή όχι. Εκεί είναι που θα πάρουμε το 166 τηλέφωνο ή το 112, όπου θα επισημάνουμε ότι έχουμε ένα ανέστητο θύμα. Ένα θύμα το οποίο δεν αναπνέει. Αμέσως μετά, αν όντως το θύμα μου μέσα στο νερό δεν είναι ανέστητο και απλά κινδυνεύει, φυσικά δεν θα πρέπει να πάμε κοντά του, αλλά θα μπορούσαμε να πάρουμε κάτι το οποίο επιπλέει και να μπούμε μέσα στο νερό, να το δώσουμε έτσι ώστε να τον βοηθήσουμε να τον βγάλουμε προς τα έξω. Τώρα, στην περίπτωση που τον βρούμε στην παραλία, στο πάτωμα, θα πρέπει καταρχήν να εξασφαλίσουμε τη δικιά μας ασφάλεια. Θα πρέπει να δούμε δηλαδή γύρω-γύρω από το θύμα μας αν υπάρχει κάτι το οποίο κινδυνεύουμε εμείς. Παραδείγματος χάρη, καλώδια ηλεκτροφόρα, κάποιο γυαλί, κάποιο φίδι, κάποιο σκορπιός, οτιδήποτε άλλο. Όταν λοιπόν το δούμε αυτό, τότε θα πρέπει να εξασφαλίσουμε αν το θύμα μας όντως είναι ανέστητο ή όχι. Δηλαδή, θα πάμε κοντά του, θα του χτυπήσουμε το χέρι, να δούμε αν μιλάει. Αν μιλάει, θα πρέπει να καταλάβουμε τι ακριβώς έχει συμβεί, θα τον ρωτήσουμε έτσι ώστε και εμείς με τη σειρά μας να πούμε στο ασθενοφόρο τι ακριβώς έχει συμβεί. Ποτέ δεν θα πάρουμε ένα ασθενοφόρο αν δεν γνωρίζουμε τι ακριβώς έχει συμβεί, γιατί το ασθενοφόρο θα πρέπει να ξέρει έτσι ώστε να πάρει και τα απαραίτητα εφόδια, αλλά φυσικά και το πόσο χρόνο θα χρειαστεί για να επέμβει, αν όντως είναι σοβαρό δηλαδή αυτό που συμβαίνει ή όχι. Μείνετε μαζί μας, σε επερχόμενα επεισόδια θα μιλήσουμε για περαιτέρω θέματα όσον αφορά την ναυαγοσωστική και τη διάσωση ενός ατόμου.
ξεκινώντας μία σειρά ενημερωτικών εκπομπών που αφορούν την ιατρική των καταδύσεων, θεωρώ πως είναι πολύ σημαντικό να γνωρίσουμε καταρχάς την ανατομία των περιοχών, οι οποίες είναι αυτές που πλήττονται περισσότερο, ζορίζονται περισσότερο κατά τη διάρκεια της βουτιάς μας. Και πρώτο και σημαντικότερο όλων, το αυτί. Ας γνωρίσουμε λοιπόν λίγα πράγματα από την ανατομία του αυτιού μας. Το αυτί μας χωρίζεται σε 3 μέρη και είναι το εξωτερικό αυτί, το μεσαίο και το εσωτερικό. Σήμερα θα μιλήσουμε για το εξωτερικό αυτί, που αποτελείται από το πτερίγιο, τον έξω ακουστικό πόρο και καταλήγει στο τύμπανο, την τυμπανική μεμβράνη. Και θα κλείσουμε με ένα μικρό tip. Μην είστε υπερβολικά επίμονοι στη χρήση της μπατονέτας, αυτού του βαμβακιού με το οποίο έχουμε την κακή συνήθεια, είναι η αλήθεια, να καθαρίζουμε το κερί από τα αυτιά μας. Αυτή η κυρώδης ουσία έχει διπλή ιδιότητα, είναι και αντιμικροβιακή και αδιαβαρχοποιητική. Αν λοιπόν αφαιρέσουμε όλο το κερί από το αυτί μας, τότε το καθιστούμε ευαίσθητο στις φλεγμονές και στις μολύνσεις που μπορεί το νερό να προκαλέσει.